Καλώς ήρθατε. Έχετε επιλεγεί προσωπικά για να παρακολουθήσετε αυτή την ειδική επαγγελματική παρουσίαση που θα σας βοηθήσει να βελτιώσετε τον τρόπο ζωής σας. Μετά την επαγγελματική παρουσίαση θα επικοινωνήσουμε μαζί σας ώστε να σας βοηθήσουμε να αποφασίσετε και να κάνετε το επόμενο βήμα. Δώστε λοιπόν προσοχή για τα επόμενα 10 λεπτά, έτσι ώστε να κατανοήσετε τα πάντα. Η εταιρεία μας δημιουργεί έναν νέο εκατομμυρίουχο κάθε 3 μέρες. Ποιος ξέρει, ίσως να είστε εσείς ο επόμενος. Γι' αυτό σας παρακαλώ, κλείστε οτιδήποτε μπορεί να σας ενοχλήσει. Το κινητό σας, το τηλέφωνο, την τηλεόραση. Ακόμα και τα παιδιά σας. Ζητήστε από την οικογένειά σας για τα επόμενα λεπτά να μην σας ενοχλήσουν, γιατί οι πληροφορίες που θα ακούσετε μπορεί να σας αλλάξουν τη ζωή για πάντα. Για να αλλάξουν τα πράγματα πρέπει να αλλάξουμε εμείς. Κανείς δεν θα καθόταν μέσα στην κίνηση και στα πολυπληθή γραφεία κάθε μέρα αν δεν ήταν υποχρεωμένος να το κάνει. Όλο και περισσότεροι άνθρωποι στρέφονται σε επιχειρήσεις από το σπίτι, ώστε να δημιουργήσουν ένα καλύτερο εισόδημα και έναν ωραιότερο τρόπο ζωής. Το μόνο που χρειάζεστε είναι να έχετε πρόσβαση σε έναν υπολογιστή και το ίντερνετ. Αλλά να σας πω την αλήθεια, ούτε καν αυτό χρειάζεται. Το μόνο που χρειάζεται κάποιος είναι να έχει τη διάθεση να μάθει και φυσικά να διακαεί πόθο να κερδίσει χρήματα. Κρατήστε λοιπόν πολύ καλές σημειώσεις, γιατί σίγουρα θα σας χρειαστούν στο τέλος. Αλήθεια, πού βρίσκεστε σήμερα? Κάνετε αυτό που κάνει πάρα πολλοί κόσμος? Τι κάνετε μετά τη δουλειά? Μήπως τελειώνετε την πρωινή σας δουλειά και μετά πηγαίνετε σε μια δεύτερη δουλειά το απόγευμα? Τέτοια εργασιακά πλάνα συνήθως έχουν έναν κοινό παρανομαστή. Μένει αρκετός μήνας στο τέλος των χρημάτων. Είναι αυτό που λέμε ότι την τελευταία εβδομάδα συνήθως μένουμε χωρίς χρήματα. Και φυσικά που το γνωρίζουμε αυτό, ήμασταν και εμείς εκεί κάποτε. Εάν δεν έχεις δικό σου εργασιακό πλάνο, δική σου δουλειά, τότε σίγουρα δουλεύεις στο πλάνο κάποιου άλλου ή του αφεντικού σου. Και σίγουρα το αφεντικό θέλει πολύ περισσότερο να πληρωθεί ο ίδιος παρά εσείς. Για να δούμε όμως τα γεγονότα στο σημερινό κόσμο. Γνωρίζατε ότι μέχρι να συνταξιδοτηθούμε μόνο το 5% έχουν τη δυνατότητα να είναι οικονομικά ανεξάρτητοι? Αυτό σημαίνει να ζουν μια άνετη ζωή, να αποταμιεύουν χρήματα, να μπορούν να πηγαίνουν τα παιδιά τους, τα εγγόνια τους, ταξίδια. Το υπόλοιπο λοιπόν 95% αδυνατεί να το κάνει αυτό. 5% λοιπόν από αυτούς ακόμα δουλεύουν. Το 54% βασίζονται στη βοήθεια της οικογένειας ή κάποιου άλλου για να τα βγάλουν πέρα. Και 36% είναι αυτοί οι οποίοι θυσίασαν την υγεία τους προσπαθώντας και παλεύοντας μια ζωή να τα φέρουν βόλτα. Είναι αυτοί που δεν τα κατάφεραν να βγουν στη σύνταξη. Σε ποια λοιπόν στατιστική θέλετε να ανήκετε? Είναι φυσιολογικό λοιπόν οι περισσότεροι από εμάς να θέλουμε να είμαστε σε αυτό το 5%. Αλλά ποιοι άνθρωποι φτάνουν εκεί? Τι κάνουνε, τι δουλειές έχουν κάνει? Η στατιστική λοιπόν δείχνει ότι οι περισσότεροι από αυτούς έχουν δικές τους επιχειρήσεις. Πληρώνονται από προμήθειες και κέρδη πουλώντας προϊόντα ή υπηρεσίες. Και μόνο ένα πολύ μικρό ποσοστό από αυτούς είναι ακριβοπληρωμένοι υπάλληλοι. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι χρειάζεται να κάνετε. Πώς θα είστε σίγουροι να κάνετε τις σωστές επιλογές? Σε ποια βιομηχανία θα πρέπει να επενδύσετε για να μην χάσετε το χρόνο σας? Αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να κρίνετε και να προβλέψετε ακόμα το μέλλον. Πώς μπορείτε να το πετύχετε αυτό? Βλέποντας τι έχει συμβεί στο παρελθόν. Πριν περίπου 60 χρόνια και μετά το τέλος του Δεύτερου Παγκόσμιου Πόλεμου γεννήθηκαν πάρα πολλά παιδιά. Αυτά τα παιδάκια φυσικά χρειαζόντουσαν φαγητό και έτσι λοιπόν πριν 60 χρόνια ένα από τα καλύτερα πράγματα που μπορούσε να κάνει κάποιος είναι να μπει μέσα στη βιομηχανία των παιδικών τροφών. Μετά αυτή η βιομηχανία έγινε η βιομηχανία του γρήγορου φαγητού. Μετά θέλαν αυτοκίνητα, οπότε υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη ανάπτυξη στη βιομηχανία των αυτοκινήτων. Μετά όλοι αυτοί φτάσανε 30 χρονών και έπρεπε να μπουν σε σπίτια, παντρεύτηκαν, κάναν καινούργιες οικογένειες. Έτσι λοιπόν τα μεσητικά γραφεία είχαν τεράστια έξαρση. Αυτά λοιπόν τα μωρά σήμερα έχουν μεγαλώσει. Και αυτό που θέλουν είναι να παραμείνουν νέοι, να παραμείνουν υγιείς. Γι' αυτό λοιπόν ξοδεύουν και επενδύουν πάρα πολλά χρήματα στη βιομηχανία της ευεξίας, σε προϊόντα και υπηρεσίες ευεξίας, έτσι ώστε να παραμείνουν όσο δυνατόν γίνεται περισσότερο νέοι και υγιείς.
Ποτέ στην ανθρώπινη ιστορία ο μέσος άνθρωπος δεν ξόδευε τόσα πολλά χρήματα σε αυτή τη βιομηχανία. Γι' αυτό λοιπόν υπάρχει τόσο μεγάλη έξαρση τα τελευταία χρόνια στη βιομηχανία της ευεξίας. Έτσι άνθρωποι όπως ο Ντόναλντ Τραμπ, που είναι από τους πλουσιότερους ανθρώπους στον κόσμο, λέει ότι η ευκαιρία του μέσου άνθρωπου να κερδίσει πάνω από το μέσο όρο εισοδήματος είναι να ασχοληθεί με μια εταιρεία ευεξίας στον χώρο των άμεσων πωλήσεων. Έτσι λοιπόν ποτέ δεν υπήρχε καταλληλότερη στιγμή να δουλέψει κάποιος πάρα πολύ σκληρά σε αυτή τη βιομηχανία. Και γιατί? Γιατί υπάρχει ένα τεράστιο παγκόσμιο πρόβλημα. Είναι κάτι σαν επιδημία. Το έχετε δει και όλοι το γνωρίζουν. Ακόμα και αν δεν το σκέφτεστε συνειδητά, σίγουρα έχετε δει εικόνες όπως αυτές από παχύσαρκα παιδιά, εφημερίδες και άρθρα που να μιλάνε για παχυσαρκία. Έχετε δει τεράστιες αλυσίδες γρήγορου φαγητού να δημιουργούν παχύσαρκους ανθρώπους. Σύμφωνα με την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας, το 70% των πρόωρων θανάτων είναι εξαιτίας καρδιακών νοσημάτων, εγκεφαλικών, καρκίνου και διαβήτης. Το 50% από αυτών σχετίζονται με τη διατροφή. Και γι' αυτό το 70 με 80% των ανθρώπων που επισκέπτονται ένα γιατρό είναι λόγω προβλημάτων που έχουν σχέση με την ελλειπή διατροφή. Γνωρίζατε ότι το 1/3 του παγκόσμιου πληθυσμού είναι υπέρβαρο? Αυτό σημαίνει 2 δις υπέρβαροι άνθρωποι. Πιστεύετε ότι αυτός ο αριθμός μειώνεται? Φυσικά και όχι. Συνέχεια αυξάνεται. Έτσι λοιπόν ο κόσμος χρειάζεται μία λύση. Σε όλο τον κόσμο λοιπόν οι άνθρωποι ξυπνούν έχοντας ένα πρώτο ερώτημα για να λύσουν. Τι να φάω για πρωινό? Άλλοι άνθρωποι έχουν θέματα με το βάρος τους. Όλοι έχουν την επιθυμία να φαίνονται καλά, να νιώθουν καλά και να ζουν μια καλή ζωή. Το πρόβλημα είναι ότι δεν είναι και τόσο εύκολο στις μέρες μας. Αυτό το πρόβλημα υπάρχει εδώ και χρόνια. Παρ' όλα αυτά τώρα γίνεται η αρχή για κάτι που πραγματικά θα αλλάξει τον κόσμο. Μάθετε λοιπόν τη λύση και θα είστε εσείς από αυτούς που θα υποφεληθούν οικονομικά από αυτήν. Η βιομηχανία της ευεξίας αναπτύσσεται γρηγορότερα από ποτέ. Δισεκατομμύρια άνθρωποι προσπαθούν να λύσουν τα προβλήματα υγείας τους και είναι διατεθειμένοι να πληρώσουν για αυτό. Θα σας ενδιέφερε να μάθετε πώς μπορείτε και εσείς να κερδίσετε από αυτό? Τι θα λέγατε αν μπορούσατε να κερδίσετε 1.000 ευρώ επιπλέον το μήνα με μερική απασχόληση, απλά γνωρίζοντας πώς να λύσετε μερικά από αυτά τα προβλήματα των ανθρώπων? Τι θα λέγατε αν θα μπορούσατε να γίνετε ένας από τους επόμενους εκατομμυριούχους ευεξίας στη χώρα σας, απλά γνωρίζοντας αυτή την απλή λύση? Έτσι λοιπόν το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να συμπληρώσετε τη φόρμα που βλέπετε από κάτω για να μπορέσετε να πάρετε όλες τις πληροφορίες που χρειάζεστε και να δείτε πώς μπορείτε να ξεκινήσετε. Το σύστημά μας δουλεύει πάνω από 30 χρόνια, επιτυχημένα σε όλο τον κόσμο, και ένας από τους βασικούς λόγους που αν το κάνει πραγματικά οποιοσδήποτε είναι γιατί έχουμε ένα εξαιρετικό σύστημα εκπαίδευσης. Αναλαμβάνουμε λοιπόν, αρκεί να είστε πάνω από 18, να σας εκπαιδεύσουμε, να σας δείξουμε βήμα-βήμα πώς θα μπορείτε από τον πρώτο σας κιόλας μήνα να κερδίσετε τα πρώτα σας χρήματα και γιατί όχι στη συνέχεια να μπορέσετε να δημιουργήσετε και ένα εισόδημα που να μπορέσει να σας εξασφαλίσει για πάντα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε από την άλλη μεριά.